μνημείο που εστόλιζε και κοσμούσε το σύνολο της Ζακίνθου και όχι μόνο το Μαγεράδο ή το Δήμο Αρτεμισίου. Και έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε αυτό το μνημείο. Σαν μνημείο που κοσμεί και στολίζει ολόκληρη τη Ζάκυνθο. Θέλω να πω ότι όπως είδατε, κάθε χρόνο έχει γίνει κάτι και έχει γίνει κάτι σημαντικό. Προχωρούμε με σταθερά βήματα και ό,τι γίνεται από τον απλοϊκό κόσμο, όπως διαπιστώσατε και στο δίσκο σήμερα, έβγανε τον οβολό του, το 20, το 10, τα 5 ευρώ και με αυτά συνεχίζουμε και παλεύουμε και φτιάχνουμε και θα φτιάξουμε και θα αποκαταστήσουμε πλήρως το ναό της Αγίας Μάρτας. Υπάρχει μια πληροφορία ότι από το Υπουργείο Πολιτισμού έχει αποχαρακτηριστεί ως νεότερο μνημείο. Πάνω σε αυτό, πώς μπορεί να βοηθήσει και ο Δήμος ή οι φορείς εδώ του νησιού, ώστε να μπορεί και η πολιτεία να συνδράμει στο έργο της αποκατάστασης? Έχει ληφθεί κάποια πρωτοβουλία και από τον πρόεδρο της ΤΕΔ και δήμαρχο Ζακυνθίων. Μήπως κατορθώσουμε με μια μελέτη να εντάξουμε τον Ιερό Ναό στο 10ο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Εγώ θα καταβάλω κάθε δυνατή προσπάθεια με τη βοήθεια και του Δημάρχου Ζακυνθίων και Προέδρου της ΤΕΔ και με όσες δυνάμεις διαθέτω, μήπως κατορθώσουμε να γίνει αυτό πραγματικότητα. Γιατί αν αυτό γίνει πραγματικότητα, όπως καταλαβαίνετε, ο χρόνος της πλήρους αποκατάστασης του Ιερού Ναού θα είναι πολύ πιο σύντομος και θα είναι πάρα πολύ σημαντικό για την Ζακυνθινή κοινωνία. Γιατί ο ιδιώτης που φερόταν ως πέρυσι, αν θέλετε, να βοηθάει στην αποκατάσταση του ναού, έχει κάνει πίσω, γνωρίζετε? Όπως ακούσατε, θα εξήγησε περίπλανα ως ευαρμιότητες. Οι έχοντες πολλά δεν σκέφτονται τίποτα γιατί νομίζουν ότι θα ζουν αιώνια με πολλά. Δεν καταλαβαίνουν ότι έρχεται το πλήρωμα του χρόνου και όλα τελειώνουν. Αυτό αργούν να το καταλάβουν και το καταλαβαίνουν όταν έρχεται το πλήρωμα του χρόνου, αλλά ο Σεβασμιότατος το εξήγησε πάρα πολύ σωστά και φωναχτά. Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά σε όλους. Είμαστε εδώ ύστερα από ένα χρόνο πάλι, ύστερα από την περίοδο του καλοκαιριού. Μαζευόμαστε κάθε χρόνο. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια μικρή πρόοδος στο διαστήμα. Ευελπιστούμε ότι θα συνεχίσουν τα πράγματα να πηγαίνουν προς τη θετική πλευρά. Θέλω να πω κάτι, ότι δεν είναι θέμα να συμφωνήσω ή να διαφωνήσω με τον Αρχιεπίσκοπο Ζακύνθου, με τον Μητροπολίτη Ζακύνθου. Βέβαια, είναι τα οποία νομίζω ότι είναι σωστά. Είναι σωστά σε πολύ μεγάλο βαθμό και θα πρέπει εμείς οι συνήθεις ύποπτοι, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, να προσπαθήσουμε να κάνουμε μερικά πράγματα παραπάνω από ό,τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Συγκεκριμένα, την επόμενη εβδομάδα, δεν κάνω λάθος, το επόμενο δεκαήμερο, έρχεται αυτή μεγαλειώτης βασίλισσα της Ισπανίας, η έλθουσα την καταγωγή από την ελληνική βασιλική οικογένεια, και θα ήθελα να κάνουν οι πάντες τα αδύνατα δυνατά να επισκεφτεί αυτό το μνημείο, το οποίο λέγεται Αγία Μαύρα, το οποίο δεν είναι τέμπλο και εικόνες και οτιδήποτε άλλο, είναι μια ιδέα. Και όπως αντιλαμβάνεστε, η ιδέα της Αγίας Μαύρας είναι αυτή η οποία έφερε πραγματικά τον κόσμο σε τόσο μεγάλο αριθμό σήμερα στη μνήμη της και φυσικά όπως έγινε και πέρυσι στο πανηγύρι. Θα κάνουμε τα αδύνατα δυνατά, μήπως ξεκλέψει ελάχιστα λεπτά από το χρόνο της, να κάνει μια επίσκεψη. Δυστυχώς εκείνο το οποίο ξέρω ότι δεν υπάρχει διεύθυνση email στη Βασίλισσα, θα είχαμε επικοινωνήσει. Έχουμε επικοινωνήσει και με τον πρώην Βασιλιά. Δυστυχώς, αν πήρατε απάντηση, πήραμε και εμείς. Θα κάνουμε τα αδύνατα δυνατά να επικοινωνήσουμε πάλι. Δεν θέλουμε να διαθέσει τίποτα εκ των χρημάτων τα οποία έχει. Απλώς να εξασκήσει την επιρροή την οποία έχει ή στον κόσμο, πραγματικά τις γνωριμίες του, στο Λονδίνο που είναι, τους Έλληνες βομβιστές, να δώσουμε κάποια σχετική βοήθεια οικονομική βασίλεια.